Hello guys, στο σημερινό βίντεο θα δείτε ένα challenge που προσπάθησα να κάνω. Μου είχατε βάλει στο προηγούμενο βίντεο. Τα comments είχαν πάθει κάτι και δεν μπορούσα να καταλάβω. Τέλος πάντων, πάντως έλαβα μήνυμα από έναν φίλο μου να κάνω ένα win χωρίς όπλο. Εντάξει, δεν πήγε και πολύ καλά. Θα κάνω ένα άλλο στο επόμενο βίντεο challenge, λογικά ένα win χωρίς heals. Λογικά θα πάει καλύτερα εκεί. Επίσης σε αυτό το βίντεο έχω κάνει μαζί με τον Jim Long τα 3 πρώτα μάτια τα έκανα μόνος μου και μετά έφερα και τον Jimmy ο οποίος είχε όπλα, μόνο εγώ δεν είχα. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Οπότε τα ξεχνάμε τα όπλα. Εντάξει, θα μπορέσω. Χωρίς skills θα μπορούσα να το κάνω. Χωρίς όπλα όμως είναι πολύ πιο δύσκολο. Σκέφτομαι να κάνω skybase. Θα δούμε. Δεν έχω πλάνο τι θα κάνω. Όντως, μόνο για το skybase έχω ένα πράγμα. Σκέφτομαι να πάλι win χωρίς όπλα. Λίγο χλωμό το βλέπω, πάντως κάτι μπορούμε να κάνουμε. Οπότε ναι, πάμε, θα δούμε τώρα. Πόσα tries θα μας πάρει δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Οπότε δεν παίρνουμε όπλα. Θα πάμε τείχους. Ανοίγουμε chest μόνο για να παίρνουμε match και heals. Οπότε θα έχουμε και impulse για το escape. Τώρα και τη launcher σκεφτόμουν, αλλά είναι όπλο, οπότε εντάξει, δεν πειράζει. Αυτά εδώ θα τα χρησιμοποιήσω ως εντομοκτώνα. Θα μπορούσε άνετα να χρησιμοποιούνται κάπως έτσι. Θα ήταν ωραίο. Τέλος πάντων, πάμε να βρούμε καμιά input ή τέτοιο. Μπας και δούμε άσπρη μέρα, έλα πάμε να δούμε ένα συμβουλάκι ένα. Δεν πέταξε πάλι shields. Τον 50 θα την κάνω. Θα βρω πρώτα shields και μετά. Εντάξει, βρήκα αυτά. 40. Εντάξει, κάτι κάνουμε. Λοιπόν, ωραία, το θέλουμε και αυτό. Μια χαρά. Για escape, για το escape, καλά, πετά. Και το άλλο πέρα, πέταξε, εντάξει, θα πει. Θα πάρουμε έτσι. Ωραία. Θα το σκεφτούμε καλύτερα, πιστεύω. Θα επιχειρήσω να πάρω και kill. Θέλω να δω πώς θα πάει αυτό. Πάντως δεν ξέρω, θα δούμε. Μύθικη τσέρτη. Εντάξει, σπλάτ. Τέλεια. Καταλαβαίνουμε ότι κάποιος παίχτης έχει περάσει. Πάμε να το φάμε το pickaxe. Πάμε πάρω kill. Δεν με νοιάζει. Πείσουμε. Με edit. Έφυγε, με φοβήθηκε. Ήμουνα μόνο με το pickaxe. Με φοβήθηκε ο σκύλος. Δεν πειράζει φίλε μου. Την επόμενη φορά θα τα πας καλύτερα. Δεν πειράζει. Πάμε για το επόμενο μάτι, δεν πειράζει. Τώρα πες το όπου να είναι. Δεν με νοιάζει. Πάω έτσι. Και όπου πέσω. Σίγουρα δεν κοιτούσα το map.
Σίγουρα. Ωραία. Σκέφτομαι τώρα να πάω στο βουνό. Πάντως πάλι θα επιχειρήσω να πάρω kill. Φυσικά θα πάω εδώ πέρα σε αυτό εδώ, γιατί κάτι θα... Μα, Mythic Chest ξέρω εγώ. Άμα μου δώσει κάτι καλό, το Fortnite, βασικά η Epic Games ήθελα να πω, αλλά είπα η Fortnite, μπερδεύτηκα, συγγνώμη. Και μου δώσε κάτι καλό, εντάξει τώρα, να αρχίσω να βρίζω εγώ τώρα ναι ή όχι. Άντε τώρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε το δρόμο μας. Μου πέφτει μια άλλη. Όλους shields. Βρήκαμε shields, μάγκες. Shields. Δεν μπορούμε να το πιάμε. Α, χίλαρα. Πότε χίλαρα, ο σκύλος. Πάμε το φάμε το πίκαξ, μην νοιάζει. Πια. Το πήρα. Πήρα kill. Εντάξει, ήταν μποτάκι, αλλά και πάλι πήρα kill, ρε φίλε. Είναι game σου παίρνει. Λοιπόν, πήρα kill. Πάω να πάω κι άλλο kill, μην νοιάζει. Εγώ για τα kills πάω. Γιατί να γίνει τώρα αυτό. Η Fortnite πάλι για άλλη μια φορά με μισή. Η Fortnite. Η Epic Games ήθελα να πω ξανά και είπε η Fortnite. Με έφαγε. Εντάξει. Από εδώ και πέρα δεν πάω για το kill. Βασικά, λοιπόν, θα περιμένω για το Jimmy, το Jim Long. Θα περιμένω για το Jim Long να μπει κι αυτός, να παίρνει αυτός όπλα και εγώ χωρίς. Ξέρω, το challenge είναι για μένα, όχι για αυτόν. Οπότε, ναι. Ναι, λοιπόν, ξεκινάμε. Ο Jim Long ID πήρε τον Deku. Πήρε τον Deku. Μαλάκα, πήρε τον Deku. Τέλος πάντων, πάμε για το τρίτο try, τρίτο ή τέταρτο, δεν θυμάμαι, έχω χάσει το μέτρημα. Αλλά τώρα με team, λοιπόν ακούστε πως πάει. Επειδή δεν μου είπε να μην πάω με team ή κάτι τέτοιο, μου είπανε απλά να πάρω win χωρίς όπλα. Οπότε, εγώ θα πάρω αυτά που είναι να πάρω και ο Jimmy θα πάρει όπλα. Οπότε ο Jimmy θα κάνει τη δουλειά και εγώ θα τα ξύνω. Αυτό. Αν πάρουμε το win Jimmy. Φυσικά ρε φίλε, εντάξει. Ξέρω εγώ, πάμε. Δεν θυμάμαι ποιο try είναι. Τέλος πάντων, θα το βρω. Τέλος πάντων. Ωραία. Να δούμε πώς tries μας πάρει. Πρέπει να πάρουμε win όμως, άμα πάρουμε win να μου τρυπήσει τη μύτη. Ναι, καλά. Κάτσε να εξασκήσουμε λίγο τα build skills μας. Πού είσαι? Α, νάτος. Ο Ελμύρον, μάγκες. Πού Λοιπόν, πέφτουμε? Πέφτουμε κάπου στην άκρη. Ιδανικά κάπου χωρίς κατσαρίδες, έτσι. Όχι, με κατσαρίδες μπορώ να τους βγάλω μονόχιτες με το πικάξι. Με κατσαρίδες θα παίξουμε, καλά. Εντάξει, ας πέσουμε στις κατσαρίδες. Ωραία, οπότε άμα θέλεις να πέσουμε στις κατσαρίδες, πέφτουμε εδώ από κάτω, θέλω πέσει. Θα έχει άτομα εδώ πέρα όμως. Δεν με νοιάζει. Εσύ θα τους φας όλους. Εσύ θα τους φας όλους. Ναι, μην το συζητάς. Οπωσδήποτε. Άντε. Εδώ ο Μόγκρελ της Ελλάδας. Κι εγώ είμαι ο Πίτι, ξέρεις. Θα τους κάνω ένα Texas μας να φύγουνε πέρα, να τελειώνουμε. Πώς ρε άχρηστε. Έλα, έχει Mythic Chest, πήγαινε πάρ' το γρήγορα. Γρήγορα. Μακάρι να το βλέπω το Mythic Chest. Chips. Υπάρχει ακόμα αυτό το shotgun. Να σου χέσω κατσαρίδες. Κατσαρίδες. Βοήθεια. Κατσαρίδες. Με το πίκαξ. Ναι ρε, σιγά. Βοήθεια. Δεν μπορώ. Ρε, με διαλύουν οι κατσαρίδες, δεν το πιστεύω. Τζίμι, περίμενε μισό λεπτάκι. Επίστρεψα. Ήμουν ωραία. Season, κάτσε να πάρω και ένα σπρέι. Έλα να σε ψεκάσω λίγο. Ας σου βάλω κοσμητικό. Αποσμητικό θα σου βάλω.
Τι βρωμάς. Έψαξα ποια πράγματα στο Fortnite δεν θεωρούνται όπλα και ό,τι μπορείς να κρατήσεις στο χέρι σου και μπορείς να έχεις Sky Damage θεωρείται όπλο. Κάνεις μεγάλο λάθος γιατί το pickaxe Sky Damage αλλά δεν θεωρείται όπλο, οπότε είσαι άχρηστος. Πήρα και season Το chest. Shockwave... Το Επειδή είμαι Shockwave μάγκας. δεν το έχεις. Πού είναι Έλα. season chest. Πήραμε και 50. Άνοιξε season chest. Ναι. Έχει όπλα, είχε τίποτα. Καλό. Ναι. Τίποτα για μένα λέω δηλαδή, γιατί εσύ δεν έχεις ανάγκη. Ου! Είναι πιο καλό αυτό το shotgun εδώ, Το μικρό είναι το καλύτερο. Μπορείς να κάνεις και μέσο δεν double. Εντάξει, έχω μικρό τότε, οπότε κρατάω το μικρό. Εγώ Ναι, παίρνω match. κάτσε να χυλάμε λιγάκι εδώ πέρα. Έχω 3 σιλτάκια μικρά, ένα σπρέι τέτοιο και 3 medkit. Θα κάνουμε τη χαζομάρα που έκανε και ο James, περίμενε. Δεν μπορώ να το καταφέρω. Μόνο εσύ τις κάνεις αυτές τις βλακίες, ρε φίλε. Θες πάνω μάθουν. Περίμενε ρε, δεν έχω material καθόλου. Δεν έχω μάτς. Ωραία, θα έρθεις από δίπλα, έλα. Μοιάζει εμένα όμως. Ωραία, έλα από δίπλα, θα πάρεις μάτς. Όχου. Ας σπάσω όλο το μέρος. Καταστροφέας δέπο. Φύγετε. Τα ψηκάζω μπρο, με το σπρέι δεν φεύγουν. Έλα όμως, σοφάτε. Έρχομαι εγώ, μην ερχόνεσαι. Ναι, τώρα εγώ δεν έχω Ήρθα να κάνει σε τι. σώσω. Ήρθα να σε σώσω. Από τι, Από τους players. πυροβολάνε players. Πάμε τους φάμε. Εγώ με το pickaxe Εσύ φάμε. τι να φας εσύ. Με το pickaxe. Γιατί μου κλέβεις το kill. Εγώ Θες αυτό το βλέπω kill εκεί. out. Έλα φάτο να ρε μαλάκα, με έχεις σκοτώσει. Άιαν. Όχι. Άι μωρέ Δεν έχω άχρηστε. Εγώ δεν έχω όπλα. Άιτε. Εσύ πήγες να τον φας με το pickaxe. Άλλο αυτό. Δεν έχω όπλα. Γι' αυτό. Θα σε ψεκάσω εγώ τώρα εδώ, θα σου βάλω κοσμητικό. Πήγαινε πάρει το κουτί σου που έπεσε από τον αέρα, τον B-Rank chest. Περίμενε. Έχω Ήρθε κι η εγώ. ώρα. Όχι, έλα εδώ να σε ψεκάσω. Να σου βάλω κοσμητικό. Γιατί βρωμάς. Καλά. Ο James. Θέλει να μείνει βρωμερό αυτό το παιδί. Εντάξει, δεν πειράζει, καλύτερα για. Βρωμάς. Καμιά μπαζούκα παίζει τίποτα. Κάποιον βαράει. Κάτι κατάλαβα. Από Το θέμα εκεί. είναι που είναι αυτός που σε βαράει. Δεν Σου το δείξα χέζεις από points. εκεί που είναι. Δεν μου το βγάζει όμως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Α, εδώ ακούω βήματα. Ω! Ω, τι κάτσε! Είναι 2. Φύγε. Δηλαδή πρέπει να σε Φύγε. σώσω δηλαδή τώρα. Όχι, δεν θα φύγω. Καλά. Κάτσε ψόφα. Ρε φίλε, εντάξει, από το να κάτσω ρε φίλε να σώσω εσένα τον άχρηστα, καλύτερα να έφευγα. Αλλά εντάξει. Δεν πειράζει, πάμε. Έλα εδώ. Πού είναι ο χώρος που σου έχω πάρει, τον έχεις. Ποιο χώρο. Α, περίμενε. Αυτό δεν λες. Ναι, αυτό. Godzilla, bro. Άμα σκοτώσει η Godzilla κάποια μέρα με τέτοια, πώς το λένε, με Jordan, θα αρχίζω να βρίζω. Φοράνε ακόμα το skin του Godzilla με τον Jordan. Mm. Είναι εδώ, υπάρχει κανένας τέτοιος με αυτό το skin. Υπάρχει Godzilla αλλά χωρίς Jordan. Ούτως, δεν το βλέπω. Έφυγε το. Α, έφυγε. Α, εδώ είναι μπροστά μου. Πού? Α, νάτος. Α, είναι ο μπλε ο Godzilla, ρε. Λοιπόν, πού θα πέσουμε τώρα. Όπου θες εσύ. Ωραία, πάμε εδώ. Ωραία, πάμε. Από το Star Wars είναι αυτή η περιοχή. Ναι, και το άλλο για Αυτό ίδιο θα σου το έβαλε. Ναι. Μα έχει σημείο αυτό, ρε. Αυτό είναι παίκτες. Κέντα. Σφάμε το pickaxe. Wow, Έλα, πήρε ρε, μου μου το κλέψε. pickaxe. Ναι ρε, Κλέψε το φίλε. Ω, να κιλά. τους κι άλλος. Να τους κι άλλος.
Πα. Τον έβγαλα εγώ αυτόν, πάτε. You are not right. Τι είναι αυτά ρε. Κάτσε πες στην με τυπά, τα- τέτοια. Πήρα, άνοιξε τέτοια. Εγώ ανοίγω το δικό σου, εσύ άνοιξε το δικό μου. Τι δικό σου και δικό μου λες τώρα. Γιατί έχει μάρκι αυτό, ρε. Έξυπνο. Έλα, πέσαμε σε καλό μέρος τώρα. Πολύ καλό μέρος. Πολύ καλό. Ναι. Όχι, το σουγκανάκι αυτό το ωραίο. Έκλειψε το 50. Αν Άσε βρούμε, το- τώρα μπορούμε να δούμε όλα τα τσεφ. Δεν έχει κανένα sale, Όχι. τίποτα. Πάμε να τα βρούμε. Έλα. Κουνήσου. Όλα μου τα έκλεψες ρε. Α, έχει εδώ. Κουνήσου. Περίμενε, έχει εδώ. Κουνήσου, λέω. Μα έχει εδώ πέρα να μην το πάρω. Δεν με νοιάζει, ρε. Ούτε εμένα. Θέλω Έλα, να βρήκα χιλιάρω. συντάκια. Άσε. Βρήκα συντάκια. Σένα. Τώρα βρήκα. Τι να τα κάνω. Εντάξει, δεν υπήρχε περίπτωση να σου δούμε. Όπα, τι θες να αυτό που πέφτει από την... Πάμε να το πάρουμε. Πάμε. Κουνήσου. Ανοίγωσε. Άσε με ρε. Δεν με νοιάζει, κουνήσου. Πάμε, θα μας το πάρουν οι άλλοι. Οι άλλοι. Χαίστηκα. Τέρφα. Καλά, δεν πειράζει τι θες. Ου. Όχι, έλα εδώ ρε. Έλα εδώ, κάτσε εδώ. Ναι, γεια σας, τι θα θέλατε. Θέλετε ένα ποτό, πάρτε. Φέρε γρήγορα όλα τα λεφτά από το ταμείο. Δεν μπορώ να σου Τώρα. πετάξω. Θα σε πυροβολήσω. Πάρε σιλντάκια. Ρε, γιατί μου δίνεις σου ίσκι ρε. Φέρε τα λεφτά τώρα ρε. Τώρα, Φέρ τα αλλιώς θα σε σιλντάκια πίσω πυροβολήσω. μου. Πάσω. Θα σε στείλω στον Άγιο Πέτρο ρε. Φέρ τα σιλντάκια. Με έστειλε αυτό στον Άγιο Πέτρο. Θα το βάλω αυτό στο βίντεο, θα είναι ωραίο. Θες έκανα το μάτσι. Λοιπόν, τσεστάκι. Ου, χάλια. Έλα ρε φίλε, δεν είναι σωστό. Πάμε στο ζώο. Το ζώο είναι από εδώ. Αυτό γιατί να γίνει, ξέρω εγώ τώρα. Μου λέτε. Όχι! Α, εντάξει. Αφού έβαλες τέτοια. Μπρο, δεν είμαι άχρηστος. Σταμάτα, απλά έτυχε να γίνει μια φορά, εντάξει. Ναι, έτυχε να γίνει. Λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν αυτή τη στιγμή γιατί μιλάμε, ο Jimmy's είχε ένα τέτοιο launchpad και το είχε βάλει και είχε κλείσει τον εαυτό του από κάτω. Έχει παίχτη εδώ, έλεγα να το φάμε. Κατά λάθος έγινε, σταμάτα. Δεν με κοροϊδεύεις. Πάμε το φάμε. Φάμε το πίκαξ. Δεν είσαι σωστός, μην βλέπεις εκεί. Δεν ήταν δικό σου kill. Εγώ τον βρήκα. Εγώ έχω τα όπλα όμως, οπότε... Δεν με νοιάζει. Κάστε. Έχω δύο shotgun για κάποιο λόγο. Πάμε πάνω να κάνω σκαλίδι. Αυτό είναι πλοκάμι από το Kraken στο event. Κάτσε, πάμε, έλα εδώ, που σου βάλα το... Γιατί δεν μου αφήνει να χτίσω ρε, όντως. Ναι, κατάλαβα. Έχουμε φτάσει στα όρια γι' αυτό. Στο είπα εγώ ότι ήταν Έλα εδώ κάτω που είμαι εγώ. Έρχομαι, περίμενε. Εδώ. Ωραία. Τώρα μας αφήνει. Περίμενε. Και τώρα κάνουμε edit. Τέτοια. Τώρα θα μπαίνει κατευθείαν έτσι. Έλα όμως Αυτό κάντε θα κάνεις. κατευθείαν. Ναι. Ωραία. Έχεις μάτς. Κάτι έχω. Ωραία, δώστε μου όλα.
Οκ, έλα εδώ, σταμάτα. Λοιπόν, Ωραίος. Ωραίος. Πολύ καλός. αυτά είχα, δεν έχω κάτι άλλο. Μια χαρά. Ελπίζω να σου κάνουνε. Μια χαρά είναι. Τώρα αλλιώς... Το launchpad το πήρες. Όχι. Και τι θα κάνουμε δηλαδή, θα κάτσουμε εδώ. Έχω crashpad εγώ. Τώρα εσύ αν έχεις δεν ξέρω. Έχω μόνο Τι ένα. έχεις? Τι έχεις? Crashpad, έτσι δεν λέω στο τέτοιο. Δεν το λέω για λάθος, δεν ξέρω. Ποιο είναι αυτό? Ναι. Α, τέτοιο. Α, Έτσι. εντάξει. Πατάς χ και μετά κατευθείαν βάζεις το crashpad. Να σε ψεκάσω λίγο, επειδή βλέπω δεν έχεις full ζωή. Σοβαρά τώρα. Τα μάτια τελείωσαν εδώ. Δεν έχεις άλλα. Όχι. Και το ξύλο πότε, τα τέλειωσες όλα? Ναι. Πλάκα κάνεις. Όχι. Αυτά είναι τα μόνο που μου μένουν. Αντίο, εντάξει, πλάκα κάνω. Τι κάνουμε τώρα? Φωτάμε. Όχι, κάτσε το πάνω, ρε, κάτσε το πάνω μας. Ναι, να δούμε αν θα κλείσει ο κύκλος. Βασικά, όχι. Πέρα θα Πού κλείσει. θα κλείσει δηλαδή είναι το θέμα. Μπορεί να κλείσει και εδώ που είμαστε εμείς. Μπα. Αν κλείσει εδώ μας βολεύει. Εντάξει, θα μείνουμε εδώ πόση ώρα. Κάτσουμε έτσι εδώ. Άμα. Έπρεπε να είχαμε μαζέψει περισσότερα. Έπρεπε να το έχεις πει ότι θες να κάνεις skybase. Όντως. Τι με ψοκάζεις, ρε. Βρωμιάρι, εντάξει. Λοιπόν, Τώρα το θέμα είναι αν είναι κανένας από κάτω. Πρέπει να αρχίσουν να σκοτώνονται δηλαδή τώρα. Δεν έχεις όντως δεν έχεις οπλές. Τι πας να κάνεις? Α, εντάξει, πάλι καλά. έχει ένα αυτοκίνητο εκεί. Μπρο, εξαφανίστηκε. Το μάξε. Ναι, Αλήθεια λες τώρα. μπρο, ναι. Το κλείδε, ρε. Το βάλω στο κλίπ αυτό. Τι κα... Φύγε από εδώ. Τι κάνεις? Ξεκόλα. Ξεκόλα. Τι πας να κάνεις? Όχι, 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 όχι! Ηλίθιε! Εντάξει, έρχομαι. Είσαι πολύ ηλίθιος. Τέλειωνε. Τι κάνεις? Τι πας να κάνεις? Τι κάνεις, ρε? Ρε! Ξεκόλα! Κάνε με revive, ρε. Βοήθεια, με παγάγει ένας Πακιστανός. Θα ψοφήσεις, φίλε μου. Είσαι και πολύ ηλίθιος όμως έτσι. Κάτσε να βάλω λίγο αποσμητικό. Τι βρωμάς. Ίδρωσα γι' αυτό. Εξαιτία σου ίδρωσα. Υδροκοντάρι. Από το άνθος μου ίδρωσα. Πόσο έχει αυτό, Το 1000? ίδιο. Και 1200 ρε εσύ. Τι σπάω. Οκ, εντάξει, κάτι. Τώρα για να ξεφύγουμε κάπου. Θα βρω. Μου φάνηκε ότι άκουσα πατούσες. Πατούσες.
Βήματα ονομάζονται και όχι πατούσες. Κάτσε να πάρω ένα άλλο κοσμητικό. Να είναι γεμάτο. Εγώ φρύγω. Τι. Κάθομαι τώρα σαν τα σκυλιά απ' έξω που βγάζουν τη γλώσσα στο παράθυρο. Βάζετε. Α, δεν σπάει αυτό. Νομίζω ότι έσπαγε. Νόμιζες. Α, θέλω να σπάσει, θέλω να σε πετάξω κάτω. Πάφελ. Πού πήγες ρε? Α, έχει zipline. Ναι. Γιατί δεν μου το έπαιζε? Από the mission έχει παίχτες. Βασικά όχι, θα παίξεις fighter εσύ. Εγώ. Εσύ, εγώ. Έλα. Έχει loot bro, ούτε... Έλα εδώ, γρήγορα. Έρχομαι. Τι κάνεις ρε? Τι είδα κάνω τον τυπά. Τι, πώς έπεσε. Ηλίθιος. Πώς έπεσες. Με ρίξεις κάτω. Καλά έκανα και πήρα το άλλο το κοσμητικό το καινούριο. Πήγε να δεις και loot, bro, έχει S-rank τέτοια και δεν τα έχει πάρει κανείς. Κοίτα. Oh. Μπορούμε να το ανοίξουμε μέσα αυτά. Α, μπορούμε. Ναι ρε, άνοιξε. Πάλι καλά. Σε χαζός. Έχει και S-rank. Δεν το άνοιξε. Ο βλάκας. Πάρ' το, έλα, είναι καλό. Αλλά τις κάρτες εγώ. Πάρ' το κι αυτό. Κάνει φωτιά. Έχει εδώ S-rank και άλλο. Κοίτα εδώ τι έχει, έλα το πάρε. Ναι ρε μπρο, έχει εδώ S-rank σου λέω. Πήγα τώρα σε S-rank. Green Legend, πάρ' το, να κάνουμε escape, πάρ' το. Ποιο? Έχω τέτοιο, μην αγχώνεσαι. Τα έχω όλα αυτά. Έχεις grenade launcher. Ναι. Ορίστε. Χρυσό. το πετάω τώρα. Ναι. Αφού ήταν και το άλλο το S-rank ρε παιδί μου. Ορίστε, κοίτα. Όπα. Πού μας έρχονται. Νάτε, τους είδα. Πάω από κοντά. Πότε είναι, έλα πάμε να το φάμε το pickaxe. Άσε με ρε εσύ να το φάμε το pickaxe. Όχι. Κάτσε. Εν τω μεταξύ αυτός με το μεντάλι είναι εδώ. Αυτός που σκότωσε τους άλλους πριν και έφυγε. Παίζει να έχει το καλύτερο loot για να τα φέρω αυτά πίσω. Οπότε, μπρο, αν μπορείς να τα πάρω αυτά, θα έχει γίνει. Έχεις καθόλου σφαίρες για πεζούκα, τσέκαρε μία. Ναι, έχω. Ωραία, πέτατες. Ό,τι σφαίρες θες πάρτες. Καλά. Εντάξει, δεν χωράω άλλες, δεν χρειάζεται. Δεν μπορεί έχει περισσότερες σφαίρες και από μένα ρε. Λάθος μου. Μπορείς να τα πάρεις. Εντάξει. Τσιλ. Και είμαι και full από τέτοιο. Και είμαι και full από match. Πάμε και Skybase. Α, και εγώ full είμαι. Καλά θα πάει αυτό. Κάτσε, να μην τα αρχίσουμε από εδώ, να πάμε πέρα εκεί, Ναι, έχεις λάθος. Όχι, έχω το λάθος. Πάρε να κατάσουμε. Θα γυρίσει να την άπες. Έχω full αξίσμα, δεν μπορείς. Ένα δίπλα. Έλα όμως μπες. Γιατί δεν μπαίνει. Εντάξει, δεν σκάει πολύ δύο. Κάτσε. Την έχουμε πατήσει πολύ άσχημα. Πάτω να, δεν ξανακάνω ό,τι περίμενα. Θα πάμε από την άλλη. Θα πεθάνουμε, να το ξέρεις. Είναι άλλοι... Ρε, θα πεθάνουμε, δεν προχώρα. Ρε, γιατί δεν έκανα το mail. Μπρο, ο Godzilla το σκότωσε πριν τους άλλους. Α, δεν τον είδα ότι ήταν ο Godzilla, νόμιζα πως ήταν μπανάνας. Μπορεί να ήταν και μπανάνας. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, πιστεύω ότι σας άρεσε.
Γράψτε μου κάτω στα comments άλλα challenge και άλλα παιχνίδια που θέλετε να παίξω. Θα προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο που μπορώ, ώστε να δώσω το καλύτερο content και εσάς. Κάντε like, subscribe, φυσικά ξέρετε εσείς. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.